φίλους που ήρθαν από μακριά, γιατί ήρθαν στην πόλη μας, στο τουρνουά μας και στο Κουρτί Μεζέ. Αν θυμάστε, ίσως μάλλον θυμάστε κάποιοι, πριν από μερικά χρόνια είχαμε ετοιμάσει ένα μικρό θεατρικό που αφορούσε στο πώς φανταζόμαστε ότι θα είμαστε όλοι εμείς οι σκηνιστές μετά από πολλά χρόνια. Πήγαμε λίγο διαφορετικά. Είπαμε να ψαχουλέψουμε και να ξαναζωντανέψουμε ξεχασμένες θύμησες, μέσα όμως από τη ματιά και τον αθώο και αφοπλιστικά ειλικρινή λόγο των μικρών παιδιών. Έτσι λοιπόν στριμώξαμε τα πιτσιρίκια. Άρχισαμε από τους μικρούς μας φίλους να μας πούν πώς βλέπουν όλον αυτό το τζετζελέ που έχει γίνει όλα αυτά τα 10 χρόνια. Σας εύχομαι καλή σας διασκέδαση. Πολύ μικρά. Όπολο κοντά. Σύσκο κοντά. Ησυχία. Αρχίζουμε. Αυστηρή είναι αυτή. Χθες αναφερθήκαμε στα 10 χρόνια του ομίλου Σκραπ Θεσσαλονίκη. Ησυχία, ησυχία. Θυμηθήκαμε όμορφες στιγμές, ξεχασμένες ιστορίες, ψαχουλέψαμε αναμνήσεις και θέλω σήμερα και πιστεύω να είστε όλοι διαβασμένοι για να μου πείτε εκδρομή. Είπατε εκδρομή. να μου πείτε τι έγινα στα 10 χρόνια Σε 10 χρόνια εκδρομή. με όλα τα τουρνουά. Θα μου πείτε ένας-ένας τι έγινα στα αυτά τα τουρνουά. Τζάρα, παιδί μου, σήκω επάνω να μας πεις τι έγινε στο πρώτο τουρνουά. Τζάρα, είπα, γρήγορα, όχι αργά, και βγάλε τη μαστίγα. Δεν σου πρέπει να τα πεις, παιδί μου. Πες μου, παιδί μου, τι έγινε στο τουρνουά. Το 2007 έγινε το πρώτο τουρνουά της Θεσσαλονίκης. Τι είναι τουρνουά? Το 2007 ήρθαν πάρα πολλοί άνθρωποι από όλες τις πόλεις για να παίξουν στράπου. Τι να παίξουνε. Ήταν λοιπόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι έρθαν στα σπίτια τους με τους κουμπάρους και τα συμμετέχουν. Όταν όμως άρχισαν αυτά τα τουρνουά, άρχισαν να φέρνουν και να πηγαίνουν τις πόρτες τους και να πηγαίνουν από εδώ και από εκεί. Πού να πηγαίνουνε. Να πηγαίνουν πήγαν στη Καστοριά, πήγαν στη Πολεμαϊκά, πήγαν και στην Αρχαία Αθήνα. Πού? Στην Αρχαία Αθήνα. Δυνατά, Τζάρα, δυνατά. Και το 2007 ήρθαν και στη Θεσσαλονίκη. Αυτό θέλω να μου πεις, τι έγινε. Μάλιστα. Ήρθανε λοιπόν όλοι αυτοί οι παίκτες που παίζανε το Scrabble και όλοι έπαιζαν και όλοι ήθελαν να κερδίσουν. Όμως εκείνη τη χρονιά ήρθε και ένα κοριτσάκι που το έλεγαν Εύη Κατσαούνη. Ήρθε για πρώτη φορά. Μέχρι τότε έπαιζε μόνο του στο σπίτι και δεν ήξερε πολλά πορόλες. Όμως βγήκε πρώτη και κατάφερε και τους πήρε τα σόβρακα. Τι τους πήρε. Και δεύτερος ήταν ένας κύριος Γιάννης Παπαβλασίου που έλεγε ότι αυτός κανονικά έπρεπε να είναι πρώτος, αλλά δεν μπορούσε. Αυτός ο Γιάννης ο Παπαβλασίου
έκανε για πρώτη φορά τα τσακιστικά. Τι έκανε? Τσακιστικά. Τι τσακιστικά? Τι είναι το τσακιστικά? Εκείνη είναι αυτό που τσακίζει ο ένας τον άλλο. Στατιστικά, έτσι. Από τότε όλα τα κοριτσάκια θέλανε να γίνονται ένας. Αλλά δεν μπορούσαμε. Μόνο λίγο. Κάθισε κάτω, Τζάρα. Κάθισε κάτω. Χρυσανθοπόλου, όρθια. Εδώ, παιδί μου. Την εργασία σου. Τι έγινε στο δεύτερο τουρνουά με τα διδύματα? Το 2008, να σας πω. Ναι. Μάλιστα, το 2008 έγινε το τουρνουά και ο μπαμπάς μου σε εκείνο το τουρνουά μάλωσε με τη μαμά μου και την είπε τέρμα η πυρήμπα. Τι δουλειά έχει, παιδί μου, η πυρήμπα με το τουρνουά? Έχει, κυρία, έχει, πως δεν έχει. Γιατί εκείνη τη χρονιά πρώτος βγήκε ένας πολύ ωραίος κύριος, Ντότζι το λέγανε, που εγώ όμως, κυρία, τον ήξερα, γιατί τον έβλεπα στην τηλεόραση που έλεγε τις ειδήσεις. Και έλεγε τις ειδήσεις και ήταν πολύ έξυπνος, κυρία. Και εγώ το ήξερα ότι θα πει πρώτος, γιατί τα λόγια του όλα τα έλεγε απ' έξω και ποτέ δεν κοιτούσε τα τετράδια του. Και η μαμά μου το ήξερε, κυρία, ότι θα βγει πρώτος. Όχι γιατί ήταν έξυπνος, αλλά ήταν όμορφος. Και αυτό το είπε ο μπαμπάς μου, η μαμά μου τον μπαμπά μου. Και ο μπαμπάς μου νευρίασε, ζήλεψε μάλλον γιατί είναι και λίγο φαλακρός και της είπε τέρμα γίνεται. Και η μαμά μου, κυρία, στεναχωρέθηκε πάρα πολύ. Μία μέρα. Μετά πήγε και χάθηκε στο σκράπ. Και έμαθε να παίζει σκράπ. Όχι καλή, κυρία, γιατί τα ξαναβρήκανε με τον μπαμπά μου κι ας ήταν και φαλακρός. Αγωνιστικά έχεις να μας πεις κάτι, παιδί. Δεν θέλουμε τα οικογενειακά. Δεύτερος βγήκε ο κύριος Τζίμας με διαφορά μόνο 2 πόντων. Τι κρίμα. Επίσης, κυρία, όλοι θέλανε να μάθουν ποιος είναι αυτός ο Χαβλίδης που κέρδισε το μεγάλο παίκτη της Σαλαμούρα. Και αυτός δεν ήξερε ποιον κέρδισε και γυρνούσε από εδώ, γυρνούσε από εκεί και έλεγε κέρδισα ένα. Σαβάμμα, σαλάμμα, κάτι τέτοια, κυρία. Μη χειρότερα, κυρία, μη χειρότερα. Κάθισε κάτω, Χρυσανθοπούλου. Ναι, κυρία. Ευχαριστούμε πολύ. Μουζεβίρης. Όρθιος, εδώ. Τι έχεις να μας πεις, παιδί μου? Σου κάνεις, Το 2009 είναι το τρίτο τουρνουά Θεσσαλονίκης. Νικητής αναδείχθηκε πάλι αυτός. Αυτός. Και εμένα αυτό δεν μ' αρέσει. Ούτε η μαμά μου την αρέσει. Αυτό αγαπάει το Χατζηνικολάου. Και ο παπάς δεν ζηλεύει. Δεν ζηλεύει. Δεν τρώμε, παιδί μου, η μία με την τζίκλα, εσύ με το φαγητό. Μπράβο, κυρία. Δεν είναι ώρα, παιδί μου. Ακούω, αγωνιστικά, τι Ο παπάς μου αγαπάει την Ellie Style. Αλλά... Τώρα που πηγαίνει να εφοπλιστεί... Δεν του άρεσε. Στη δεύτερη θέση πήγε ο κύριος Καραϊτζίδης. Και στην τρίτη ο κύριος Μπαμπάς. Αυτά. Όχι. Από κι άλλο. Ξέρετε, κυρία, ότι κάποιος κύριος έκανε πρόταση στον κύριο Παπαπλασίου να κάνει τα στραβά δάχτυλα αν του δίνει 100 τυλάκια. Αλλά ο κύριος Παπαπλασίου αρνήθηκε περήφανα γιατί δεν είχε λεφτά. Κάθισε κάτω. Τώρα τι έχω, παιδί μου.
εσύ για το τελευταίο σου εσύ, πες μου παιδί μου, ποιος κέρδισε? Ποιος κέρδισε? Το έχω κυρία, το έχω. Το 2010 ο Αλκαίος μας εκπροσώπησε στο 55ο διαγωνισμό τραγουδιού στην Νορβηγία, κυρία. Τι δουλειά έχει παιδί μου η Eurovision με την εργασία που σου έδωσε να κάνει? Αυτή πάλι με διάβασε. Όχου καλά κυρία, κι εγώ για αυτά πρέπει να πω. Αφού πάλι μαζευτήκανε και αφού πάλι παίξανε και αφού πάλι βγήκε πρώτος αυτός ο κύριος Ντόζης, που σε άλλους αρέσει και σε άλλους δεν αρέσει. Εμένα κυρία, τι να σας πω, όλα αυτά δεν μ' αρέσουν καθόλου. Μαζεύονται εκεί πέρα να κάθονται όλη μέρα πάνω από ένα ταμπλό που είναι ξύλινο και δεν είναι και τάμπλο δηλαδή, και να παίζουν. Το μόνο καινούριο εκείνη τη χρονιά ήταν ότι πήρε για πρώτη φορά μέρος ένα κοριτσάκι ομορφούτσικο, γλυκούτσικο και στρουμπουλούτσικο, η Πέτη Χατζιαντονίου, που κέρδισε τον πρώτο της αγώνα με μεγάλη άνεση. Και μετά πανηγύρισε από μέσα τη σεμνά και ταπεινά όμως. Ξέχασα να σας πω κυρία ότι η κυρία Πέτη Χατζιαντονίου τώρα είναι πρόεδρος του Ομίλου Θεσσαλονίκης. Και αφού κέρδισε το πρώτο της αγώνα, μετά έμαθε ότι πρέπει να κερδίσει άλλους 5. Και είπε, όχου, και το έριξε στις μπουγάτσες, κυρία. Δεν εκπλήσει. Αλήθεια. Δεν εκπλήσει. Ναι, αλλά ο Αλκαίος, κυρία, σας λέω, ήταν πάρα πολύ καλός, ήταν κούκλος και ήταν πολύ μεγάλη αδικία που έχασε, γιατί είχε και ένα πάρα πολύ ωραίο πανέτο με κάτι αγοράκια ομορφούτσικα με άσπρα που κάμισαν γούρια. Κάτσε κάτι. Βάζω μια φωτιά. Κάτσε μια φωτιά και δεν μόνος. Γρήγορα. Εσύ, θα σας τζίνει παιδί μου, σήκω πάνω. Ηρέμησε παιδί μου, ηρέμησε. Πες μας σε παρακαλώ πολύ. Το 2011, το 5ο τουρνουά Θεσσαλονίκης έγινε στην Εύξηνο Λέσχη. Κυρία, πόντινοι σκλαβιστές. Όχι, παιδί μου, το 2011 πρώτος βγήκε. Κυρία, αυτό ήταν αδικία. Εγώ θα πω τα παραλυπόμενα του τουρνουά. Γιατί κυρία, πάλι παίξανε όλα τα παιδάκια και όλα τα παιδάκια έχουν ψυχή και όλα τα παιδάκια ήθελαν να κερδίσουν και πάλι κυρία βγήκε πρώτος ο κύριος Ντόζης. Κυρία, έπαιξε 6 αγώνες και τους κέρδισε. Κυρία, πάλι αυτό είναι αδικία. τι κάνεις παιδί μου, το χαιρετάς. Τίποτε κυρία, κάτι φίλοι χαιρετά. Το 2011 δεύτερος βγήκε ο κύριος Πετρόπουλος από την Καστοριά και τρίτος βγήκε κύριε Αθανασόπουλος από τη Θεσσαλονίκη. Εγώ ξέρω και άλλες αλήθειες που γίνανε σε αυτά τα τουρνουά. Τι έγινε? Ναι κυρία, ας πούμε η κυρία Τζάρα που είχε πάρα πολύ σοφά σκεφτεί ότι η Πανελλήνια Ένωση Ομίλων Scrabble έπρεπε να λέγεται Πέος και δεν το δέχτηκανε κυρία, δεν το δέχτηκανε. Αδικία κυρία, αδικία. Θα με τρελάνετε εσείς εδώ πέρα. Θα με τρελάνετε. Καβλίτου, μη κρύβεσαι Καβλίτου. Σε βλέπω. Σήκω επάνω Καβλίτου. Σήκω επάνω. Θα μας πεις για το 2000 τότε. Το 2012 το Παλίδης! Το Παλίδης τι παιδί? Το 2012 πρώτος βγήκε ο Παναγιώτης στο Παλίδη.
κυρία, μόνο λίγο καιρό ξαποσταίνει και ξανά προς τη δόξα τραβά. Το τουρνουά έγινε στο Δημαρχείο, στον επάνω όροφο και είχε πάρα πολύ ωραία θέα. Δεν έχεις να μας πεις τίποτα άλλο, παιδί. Ναι, είχε και έναν πάρα πολύ ωραίο μπουφέ στο τέλος και κυρία, όλα τα Αντωνίου τα έφαγε και το είδα εγώ. Αχ, πάλι δεν με εκπλήσει αυτό. Τι άλλο να πω, καλή κυρία, δεν μπόρεσα να διαβάσω παραπάνω. Δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ, γιατί ήρθε σπίτι μας η κυρία Βασιλεία και μας έλεγε πως χώρισε ο Μπατζανάκης της και εγώ δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ για να διαβάσω. Αλλά να, κάτι θυμάμαι πάλι. Θυμάμαι ότι στο τέλος του τουρνουά όλοι αυτοί που ήταν εκεί μαζεμένοι φόρεσαν κάτι καπέλα και είπανε και έναν όρκο, όπως τα πανεπιστήμια. Και μετά τα πήραν τα καπέλα, τα πέταξαν και μετά τα ψάχνανε. Εγώ όμως, κυρία, το καπέλο της μαμάς μου το έχω. Ευχαριστώ, κυρία. Προχωράμε στο 2013. Γκέκα, άφησε την μπάλα και σήκω να μας πεις, παιδί. Όπα! Άφησε την μπάλα. Θα μας κάνεις την τιμή να μας πεις μάθημα. Μάλιστα, κυρία. Ακούω, παιδί. Το 2013, κυρία, πελάσανε πάρα πολύ ωραία στη Θεσσαλονίκη. Γιατί το βράδυ του Σαββάτου ήρθαν δύο γλυές πόντιες και κάτι λέγανε στα πόδια και όλοι γελούσαν. Εγώ γελούσα. Και μετά λέγανε ένα τραγούδι στα ίδια μέρη θα ξαναβλεθούν. Ποια μέρη δεν ξέρω, θα σας γελάσω. Και μετά όλοι κλαίγανε. Μόνο εγώ γελούσα. Μετά είδαμε ένα βίντεο με μια ψηλή μελαχρινή. Μπάρμπι τη λέγανε. Δεν είναι κάτι τόσο χαζή. Η οποία όλος περίεργος πήγαινε, ήθελε να πάει να παίξει σκράμπι και χάθηκε και βρέθηκε σε ένα εξωτικό νησί. Και είχαμε και πάρα πολλά φαγιά και περάσαμε τέλεια. Για το αγωνιστικό κομμάτι, κορίτσι. Για το αγωνιστικό κομμάτι, τι έχεις να μας πεις. Α, για το αγωνιστικό. Ας την παρακαλώ. Το μόνο που ξέρω, κυρία, είναι ότι πρώτη βγήκε μια συνονόματη μου Σουρεγγέκα. Γιατί το βράδυ του Σαββάτου ήμασταν κι εμείς καλεσμένοι στο σπίτι της Χαβλίδη. Δεύτερος, που βγήκε ο κύριος Αρώνης και τρίτος ο κύριος Καλαϊτζίδης. Α, μάλιστα, παιδί μου. Ναι, κυρία. Εύχομαι όταν μεγαλώσεις να μάθεις και εσύ να παίζεις τόσο καλό σκράμπι όσο η συνονόματή σου. Τι λες τώρα, καλέ κυρία. Τι με νοιάζει εμένα το σκλάβο. Εγώ όταν μεγαλώσω θέλω να χορεύω καλό ζεμπέκι. Κάθισε κάτω, κάθισε κάτω. Έλα, παιδί μου, Αλιχανίδη, εσύ. Έλα, παιδί μου, να μας πεις τι έγινε το 2014. Το 2014 έγινε το 8ο τουρνουά σκράπ της Θεσσαλονίκης στη Φοιτητική Λέσχη, στο τρίτο όροφο. Είχε 93 συμμετοχές και την πρώτη θέση την πήρε η Αθήνα με τον κύριο Πάτερη. Την δεύτερη θέση πήρε η κυρία Κατσαούνη και την τρίτη θέση την πήρε η κυρία Κοκλιώτη. Ο κύριος Μπάτης έκανε 14 σκραμπ, η κυρία Κατσαούνη έκανε 20 σκραμπ και η κυρία Κοκλιώτη έκανε επίσης 14 σκραμπ με τον κύριο Μπάτη. Ναι. Το βράδυ ακολούθησε γλέντι, στο οποίο πρώτα μάθαμε μέσα από ένα θεατρικό δρόμενο, το οποίο έλεγε για την... Με ωμέγα. Το οποίο δρόμενο είδαμε πώς γεννήθηκε το σκράμπ μέσα από ένα θεατρικό από τα μέλη του ΟΣΤ και μετά ακολούθησε ένα ραδιοφωνικό πρόγραμμα
από το νεοσύστατο ραδιοφωνικό σταθμό ως πεθαίνει. Έβγε, παιδί, έβγε. Όλα τα ξέρει. Πάντα μελετηρός. Άριστα Κυρία, θέλω να καταγγείλω κάτι. Τι, παιδί μου? Όση ώρα είμαστε εδώ και λέμε το μάθημα και κάνουμε το μάθημα, η Χατζιοντανίου πίσω όλο τρώει, χαζεύει, δεν παρακολουθεί και την έχουμε και για πρόεδρο της τάξης. Είναι δυνατόν! Χατζιαντονίου, γρήγορα Χατζιαντονίου. Σήκω, παιδί, τι έχεις να μας πεις εσύ? Έλα εδώ, σήκω να μας πεις τι έγινε τότε. Ησυχία, τι έγινε στο ένα το μου, παιδί μου? Κυρία, μην τον ακούτε, σας λέω. Δεν το τρώω, εγώ το χαζεύω. Σκάλτσε σου, τι έχεις, παιδί μου? Σοκολατίτσες έχω, κυρία, γιατί μπορεί στο διάλειμμα να έχω βουλήσει τη γοϊκυλίτσα μου. Πες μας γρήγορα, τι ξέρεις για το έτοιμο σου? Και αγωνιστικά, τι ξέρεις, παιδί μου? Ακούω. Το 2015, κυρία, το τουρνουά έγινε στην Αγία Τριάδα, σε ένα ξενοδοχείο που είχε πολύ ωραίο πρωινό. Δεν μας ενδιαφέρει, παιδί μου, το πρωινό. Πάλι μου λες άσχετα. Για την πορεία θα μας πεις και τι έγινε το 2016. Και ποιος το ίδιο καλά. Το 2015 το τουρνουά έγινε σε ένα ξενοδοχείο στην Αγία Τριάδα. Εκείνη τη χρονιά, πάλι ο κύριος Μπάκρη ήρθε αποφασισμένος από την Αθήνα να πάρει την νίκη για τον ΟΣΑΠ και τελικά κατάφερε και την πήρε. Εγώ, κυρία, πολύ τον αγαπώ. Μας το λένε